Τριγυρίζει σε ολόκληρη την Ισταμπούλ, χρησιμοποιώντας τις καινούριες δυνάμεις της ως μέσο επιβίωσης. Όχι πολύ συχνά, ωστόσο. Τον περισσότερο καιρό πεινάει. Γνωρίζοντας ότι τα κτίρια στο κέντρο της πόλης είναι γεμάτα αισθητήρες, προσπαθεί να μένει μακριά τους. Έχει καταφέρει να βρει ένα άδειο καλύβι κάπου στα βορειοδυτικά, μέσα σε έναν έρημο χώρο της καφής και περνάει τον περισσότερο χρόνο της τρυπωμένη εκεί. Προτιμάει να κοιμάται, προτιμάει να μην σκέφτεται, αλλά είναι αδύνατο. Η αίσθηση του τόπου και του χρόνου είναι κάπως διαφορετική τώρα. Η αίσθηση του εαυτού της επίσης. Όλα εκείνα που είχε ακούσει, όλα αυτά τα άρρωστα πράγματα που είχε θάψει σε μπουκάλια βαθιά μέσα της, κάτω από το καπάκι της υποτιθέμενης λογικής, μοιάζουν να έχουν ξεβραστεί έξω από καμία πειθαρχία. Κανένας αυτοέλεγχος δεν μπορεί να τα συγκρατήσει άλλο πια. Τώρα είναι όλα πεταμένα γύρω της, σαν αηδιαστικά παράσιτα αραδιασμένα σε λευκό σεντόνι. Μια συνεχής πηγή νοητικής μόλυνσης, που είναι αδύνατο να ξεφορτωθεί. Σαν τις αγέλες των απριόσκυλων που τρέχουν όλη την ώρα στην Ισταμπούλ, μέρα και νύχτα, και ειδικά τη νύχτα, που τα πάντα είναι πιο ευάλωτα. Υπάρχουν τόσα πράγματα που θα ήθελε να μην είχε δει ποτέ. Μετά τα γεγονότα στο Γενίκιο, ήδη ξαναγύρισε στο Ξενώνα. Έτρεξε μακριά από τη σκηνή του εγκλήματος, αφήνοντας ελάχιστα ίχνη. Ήρθε η αστυνομία. Τους είδε από μακριά να συλλαμβάνουν τον Ντέμιαν. Αν μπορούσαν, θα είχαν συλλάβει και εκείνοι. Υπάρχουν τόσα που δεν αντέχει να ξαναβλέπει μπροστά της. Το πρόσωπό της πάνω απ' όλα, σταμπαρισμένο πάνω στο κεφάλι εκείνης της μηχανής. Γνωρίζει ότι μπορεί να είναι ένα απλό τρίκ, ότι μπορεί να γίνει με τη χρήση ενός 3D εκτυπωτή και με μια εικόνα κοινόχρηστη, αλλιευμένη ποιος ξέρει από πού, από αισθητήρες ασφαλείας και προγράμματα αναγνώρισης προσώπου. Ωστόσο, εκείνο που είδε μονάχα για μια στιγμή ακόμα στέλνει ρίγη στη σπονδυτική της στήλη. Όχι μονάχα επειδή ήταν τόσο ρεαλιστικό, όχι μονάχα επειδή το βλέμμα εκείνων των ματιών είχε μιμηθεί απόλυτο το δικό της, ακόμα και το αδιόρατα πιο γερτό αριστερό της βλέφαρο, αλλά επειδή το μοιραίο αυτό δευτερόλεπτο, ακόμα και προτού να δει το δει να ξεπροβάλλει με τα μάτια της, με κάποιον τρόπο το περίμενε. Κατά στον τρόπο που κινόταν και πολεμούσε το Cyborg, το είχε κάνει να δείχνει παράξενα γνώριμο. Και όχι μονάχα αυτό, αλλά και εδώ είναι το πιο τρελό σημείο, την είχε οδηγήσει στην πιο απρόσμενη ανατροπή των αναμενόμενων. Καθώς η Βίκα συνειδητοποιούσε ότι η μηχανή είχε υπάρξει σε εκείνη την περίσταση, στο μέσο της μονομαχίας, πιο Βίκα από την Βίκα. Ότι η Βίκα ήταν με κάποιο τρόπο μία αυθεντική ως Βίκα στη στιγμή εκείνη και η μασκοφόρα φιγούρα έμοιαζε να είναι περισσότερο εκείνη. Και τούτη η υποψία, αυτή η υποσυνείδητη ενόχληση ήταν που την οδήγησε στο τελευταίο χτύπημα, στην άγρια μπουνιά που ήρθε σαν το επιστέγασμα όλης της εσωτερικής της αγανάκτησης. Η κίνηση που οδήγησε στη φοβερή αποκάλυψη της κρυμμένης αλήθειας. Υπάρχει πιθανότητα να το φαντάστηκε. Θα μπορούσε να είναι ένα άλλο κορίτσι με παρόμοια χαρακτηριστικά, μαύρο δέρμα, κοντά μαλλιά, ένα ελαφρά πιο κλειστό αριστερό μάτι. Πώς να αποκαλέσει μια τέτοια σύμπτωση σε έναν κόσμο γεμάτο παράδοξα γεγονότα. Είναι αφόρητο. Στη διάρκεια της μέρας μένει μέσα στο καλυβάκι, κοιμισμένη σε λίθαργο. Το ξύλινο τσαρδί του ενός δωματίου θα πρέπει να ήταν κάποτε το γραφείο του επιστάτη, όταν το μέρος αυτό λειτουργούσε ως μάντρα ανταλλακτικό υλικό ματερί για αυτοκίνητα. Ωστόσο, κανένας δεν το χρησιμοποιεί αυτές τις μέρες. Η γειτονιά που περιβάλλει το καλύβι περιλαμβάνει ένα μισοπτυσμένο ανισόπεδο κόμμα, και τώρα θυμίζει ένα γιγάντιο κτάρι, φτιαγμένο με την αισθητική του πιο ακραίου μπριταλισμού. Και λίγο πιο κάτω μια κανονικά λειτουργούσα συστάδα από λεωφόρους που ψώνονται δεκάδες μέτρα πάνω από το έδαφος, πλάι στις βραχώδεις πλαγιές όπου πλανιούνται οι πιο απελπισμένοι απόκληροι της πόλης. Εκείνοι που κοιμούνται στο ύπαιθρο σαν τρελαμένοι ερημίτες, καταζητούμενοι για γιατρικά σχιζοφρενείς, κρεζάκια τελικού σταδίου και άρρωστοι άσχετοι, διονυσχημένες ιερόδουλες με μέλη που πάσχουν από γάγκρενα και παρακυκλωμένα σαν φυγό, καθώς και άνθρωποι κλειδωμένοι στην φωτιά, προηγμένοι από τυπούς αυτοπρόβους και αγοραστές. Συνήθως είναι serial killer με ανάγκη για μια εύκολη, ανέκδοτη και ατιμόρυτη σφαγή, καθώς και διακινητές παιδιών και παιδόφιλοι και τέλος οι οργανωτές για όλων των ειδών τα αιματηρά θεάματα. Από μονομαχίες με κοκόρια και σκύλους, μέχρι αλυσοδεμένους άντρες που πολεμούν από στρωμένες πολιτικές αρκούδες, ακόμα και με μεταλλαγμένες ιένες, ήδη που εξάγονται λαθρέα από διαλυμένα θεματικά πάρκα. Όμως όλο αυτό το καρναβάλι της απόγνωσης παραμένει απόκοσμα χαμηλότονο και ασύνδετο την πιο πολλή ώρα, σαν πως όλοι αυτοί θα μην μπορούν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους, προσδεδεμένοι σε μια ξένη, μακρινή πραγματικότητα που μόνο οι ίδιοι αντιλαμβάνονται, δίχως να δίνουν σημασία στη φυσική διάσωση του κόσμου του. Τις νύχτες η Βίκα βγαίνει. Παρατηρεί την κίνηση των λεωφόρων από πάνω της και γύρω της να πάλευε σαν ένα ατελείωτο ζιγ-ζακ από κομήτες, κάτω από τους σταλακτήτες της πράσινης μόλυνσης. Ύστερα χαμηλώνει το βλέμμα πάνω στις σκόρπιες κυμμένες φιγούρες στα βράχια, παρόμοιες με τους ανθρώπους των βαρκών στην πλημμυρισμένη πλευρά της πόλης, χιλιάδες χαμένες ψυχές που δεν πρόκειται να γευτούν ποτέ ξανά εκείνο που για τους άλλους ονομάζεται κανονική ζωή. Και καταλαβαίνει ότι τώρα είναι και εκείνη μία από αυτούς.
μασουλώντας μια μερίδα backpack, ένα εξυπρωμένο από τα βρόσιμα σκουπίδια της πόλης και ένα μαγειρεμένο έντονα μπαχαρικά στις καντίνες των άστεγων, αναλογίζονται τα γεγονότα που σφράγισαν τη μοίρα της. Σκέφτεται τον Νίκο, το πρόσωπο του οποίου όλο του ξεδοδιάζει στη μνήμη της, χαμένο κάτω από τόσα στρώματα από γεγονότα, ανθρώπους και αλληλοσυγκρουόμενες αλήθειες και ψέματα, μέχρι το σημείο που έχει παραιτηθεί από την προσπάθεια να αποσπάσει έστω και το ελάχιστο ψήγμα αλήθειας από όλα αυτά. Γνωρίζει ότι σύμφωνα με όλες τις ενδείξεις, ο Νίκο αποτελεί παρελθόν από αυτόν τον κόσμο. Αυτό το πνεύμα του βρίσκεται μέσα σε μια περίπλοκη, λαβυρινθώδη φυλακή, από την οποία θα απαιτούνταν υπεράσποντες δυνάμεις για να τον ελευθερώσουν. Σκέφτεται τη φωνή μέσα στο κεφάλι της που άκουσε να της ψιθυρίζει, άσε με να το κάνω εγώ για σένα. Και στη συνέχεια μετέτρεψε το σώμα της σε ένα αυτόματο με ανεπανάληπτες συμμαχητικές δυνάμεις. Τη φωνή που ήλπιζε να ανοίξει τον Νίκο, αλλά που μέσα της ξέρει ότι δεν είναι παρά άλλη μια κρίση στη σειρά των παρεσθήσεων και των ονείρων που της τυχιώνουν εδώ και μήνες. Σκέφτεται τη Λεϊλά, σκέφτεται το άψυχο κορμί της που κρεμόταν κάτω από τη λαβή του Σάιμπορ και το νεκρό πρόσωπό της. Το πρόσωπο που άλλοτε ήταν γεμάτο χαρά και χαμόγελο και τρέλα για τη ζωή. Και έπειτα θυμάται το χαμένο βλέμμα του Ντέμιαν, καθώς κοιτούσε τη βήχα και τη σωσία της να απομακρύνονται, να πετούν μακριά από εκείνον και το παρατημένο σώμα της Λεϊλά, μακριά από τη Βάλια και τους υπόλοιπους χριστιανούς που στέναζαν πανικόβλητοι και που στα μάτια τους ιδιώτους πρέπει να φάνταζαν σαν δίδυμοι δαίμονες, βγαλμένοι από τα κολλασμένα έγκατα του μοντέρνου αμαρτωλού κόσμου. Απάνθρωπα γεννήματα ενός συστήματος που λίγο-λίγο έτρεγε τις ίδιες τις μεσάρες. Και έπειτα ξαναβλέπει την αστυνομία που συνέλαβε τον Ντέμιαν, καθώς εκείνη έτρεχε μακριά. Έτρεχε να ξεφύγει, αφήνοντας τους όλους πίσω. Ακόμα και τον Ναΐν, που πιθανότατα δεν θα είχε ιδέα για τον χαμό και τον θάνατο και θα πλωθεί μοναχά μερικά τετράγωνα πιο πέρα. Τους έχει προδώσει όλοι.